Τη Σέιχης Χαμάντ Μπιν Χαλίφα Αλ Θανί, εμμύρης του Κατάρ, αγοράζει ελληνικά νησιά. Εκείνη ερωτεύεται στην Ελλάδα. Την καρδιά της Φατιμά έκλεψε ο Θεσσαλονικαίος Γιάννης Κεχαγιάς, τραγουδιστής και πρώην μοντέλο. Είναι αρκετά όμορφη, γοητευτική θα την έλεγα. Πιο γοητευτική όμως είναι στην προσωπικότητα. Έχει τρομερή ευγένεια, τρομερούς τρόπους. Μου άρεσε πάρα πολύ, σαν προσωπικότητα τουλάχιστον, και σαν γυναίκα είναι πολύ όμορφη. Ο 28χρονος τραγουδιστής γνωρίστηκε με τη Φατιμά σε νησί των Κυκλάδων. Εκείνη έκανε διακοπές και εκείνος εργαζόταν σε νυχτερινό κέντρο. Όπως λέει ο ίδιος στο Σταρ, έπαιρναν το πρωινό τους και κάποιος από την παρέα της τον πλησίασε και του ζήτησε να διπνήσει μαζί τους. Πήγαμε για φαγητό, άλλη μια φορά βγήκαμε μαζί για φαγητό και σε μια νυχτερινή έξοδο μόλις τελείωσα εγώ, ήταν σε ένα συγκεκριμένο κλαμπ τα παιδιά και ακολούθησα και εγώ μαζί της. Ένα φλερτ αρκετά φλερτ θα το έλεγα. Υπήρξε χημεία τέλος πάντων μεταξύ μας. Τα βρίσκαμε πολύ καλά. Το χειρότερο είναι ότι ζει πολύ μακριά όμως. Είναι πολύ μακριά όλο αυτό. Όλη η απόσταση είναι πολύ μεγάλη. Δεν μπορείς να κρατήσεις μια σχέση τώρα. Ο ένας θα είναι στο Κατάρ και ο άλλος στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη και να γίνεται. Υπήρξαν στιγμές που βρεθήκαμε και μόνοι μας, ναι. Η ασφάλεια παραμένει έξω στο δωμάτιο. Ήρθαμε κοντά. Υπήρξε χημεία, ταιριάζαμε σαν άνθρωποι. Γελάσαμε πάρα πολύ. Αυτό που μου έκανε εντύπωση ήταν ότι γελούσαμε συνέχεια. Ενώ έξω είχε ένα πιο σοβαρό προφίλ. Μαζί είχαμε πολύ γέλιο. Προσωπικές στιγμές δεν φοράμε. Η Φατιμά έδειξε να ενθουσιάζεται από το γοητευτικό Θεσσαλονικαίο και, όπως λέει ο ίδιος, τον κάλεσε στο παλάτι της. Το σκέφτομαι να πάω έτσι μια βόλτα να δω πώς είναι και εκεί, πώς είναι τα πράγματα, πώς ζουνε. Στην Ελλάδα είναι καλύτερα. Πιο ελεύθερα, είμαι και εγώ στο σπίτι μου, νιώθω καλύτερα. Δεν θα αφήσω τη ζωή μου εδώ, γιατί και να φύγεις, να πας κάπου αλλού, νομίζω ότι είναι το πιο δύσκολο. Έχω την οικογένειά μου, έχω τους φίλους μου, έχω τη δουλειά μου, δεν μπορώ να παρατήσω τα πάντα και να σκοτώ και να πάω σε ένα κράτος που δεν ξέρω κανέναν, όποιος και να είναι αυτός. Αυτό που μου έλεγε μονάχα συνέχεια είναι ότι πραγματικά περνάω καλά μαζί σου γιατί με κάνεις και γελάω. Η όμορφη Φατιμά είναι το 8ο κατά σειρά παιδί του εμμύρη του Κατάρ και η 6η κατά σειρά κόρη του από τον πρώτο του γάμο. Στα μάτια του Έλληνα Γιάννη βρήκε τον έρωτα. Η χιλιομετρική απόσταση που τους χωρίζει είναι μεγάλη. Το καλοκαίρι όμως πλησιάζει.